Το χωριό των ηρώων και της αντίστασης θα μπορούσε αβίαστα να χαρακτηριστεί το Μάμμαρι, αυτός ο ακριτικός τόπος της δυτικής πύλης της Μεσαωρίας. Ένας τόπος ταυτόσιμος με την εθνική υπερηφάνεια και με τον ασίγαστο πόθο για αντίσταση όταν απειλείται η ύπαρξή του. Και αυτό οι ηρωικοί του κάτοικοι το απέδειξαν με αυταπάρνηση και υψηλό αίσθημα πατριωτισμού το 1974. Ενώ το χωριό λαιλατήθηκε από τους βάρβαρους εισβολείς, οι κάτοικοι του δεν δίλιασαν. Έπραξαν το ιερό τους καθήκον. Επανακατέλαβαν τη γη τους με αλλεπάλληλες ηρωικές προσπάθειες και σήμερα παραμένουν εκεί ακρίτες να φυλάγουν θερμοπύλες. Ίσως μια τέτοια πράξη να είναι μοναδική στο είδος της κατά την τουρκική εισβολή του 1974. Το Μάμμαρι ή τα Μάμμαρι βρίσκεται μόλις 12 χιλιόμετρα δυτικά της πρωτεύουσας, κοντά στο αεροδρόμιο Λευκωσίας, σε μέσο υψόμετρο 180 μέτρα μέσα στην νεκρή ζώνη, ως συνέπεια της τουρκικής εισβολής και κατοχής του 1974. Ως εκ τούτου, το χωριό αυτό αποτελεί φωτεινό φάρο αντίστασης και καρτερίας για απελευθέρωση, παραμένοντας στις επάλξεις, αρνούμενο να συμφιλιωθεί με τη βάρβαρη κατοχή. Το χωριό βρίσκεται στο δυτικό άκρο της Μεσαωρίας και λειτουργεί ως πύλη αυτής της φημισμένης πεδιάδας. Απλώνεται σε ένα βαθές κύλωμα, έχοντας στα νότα του μια χαμηλή λοφοσυρά που του προσφέρει μια γεωγραφική αυτοτέλεια. Με την εξέλιξη των νότιων περιοχών του χωριού, αναπτύχθηκε το νέο κέντρο της κοινότητας, με το οίκημα της Συνεργατικής, το Σωματείο Ροτσίδης και το οίκημα της Βιβλιοθήκης να προσδίδουν ιδιαίτερη έγκλη στην περιοχή. Ωστόσο, η μεγάλη ανάπτυξη παρατηρείται σήμερα στην έκταση πάνω από τους λόφους του Μάμμαρι, η οποία ήταν κρατική και κατόπιν δόθηκε για στέγαση μετά το 1974 σε μια προσπάθεια ενδυνάμωσης των ακριτικών ζωνών. Στην περιοχή της κοινότητας σήμερα οι κάτοικοι καλλιεργούν σιτηρά, νομευτικά φυτά, ελιές και λαχανικά. Το λαχανικό που ξεχωρίζει για την ποιότητα και τις θρεπτικές του ιδιότητες είναι η μαύρη αγκινάρα, η καλλιέργεια της οποίας ξεκίνησε γύρω στο 1940. Κάθε Μάιο διοργανώνεται ετήσιος χορός, ο γνωστός χορός της μαύρης αγκινάρας. Από συγκοινωνιακής απόψεως, το Μάμμαρι συνδέεται στα νότια με το χωριό Κόκκινο Τριμηθιά, στα βόρεια με το δρόμο Λευκωσίας Μόρφου, στα δυτικά με τη Δένια και στα ανατολικά με το κατεχόμενο χωριό Γερόλακο και το αεροδρόμιο Λευκωσίας, καθώς και με άλλα γειτονικά χωριά, όπως το Παλιομέτωχο, η Άγιοι Τριμήθιας και το κατεχόμενο χωριό Άγιος Βασίλειος. Το Μάμμαρι, λόγω κυρίως της μικρής του απόστασης από το μεγάλο αστικό κέντρο της Λευκωσίας, γνώρισε συνεχή πληθυσμιακή αύξηση από το 1881 μέχρι το 1973. Από τους 190 κάτοικους που είχε το 1881, αυτοί αυξήθηκαν προοδευτικά στους 987 το 1973. Μετά την τουρκική εισβολή του 1974, ένας αριθμός κατοίκων του χωριού, αρκετοί από αυτούς αποστερημένοι των περιουσιών τους, το εγκατέλειψαν και εγκαταστάθηκαν σε ασφαλέστερες περιοχές του ελεύθερου τμήματος του νησιού. Έτσι, το 1976 οι κάτοικοι του χωριού μειώθηκαν στους 889, αλλά αυξήθηκαν στους 950 το 1982. Στην απογραφή του 2001, οι κάτοικοι ανέρχονταν στους 1052. Σήμερα, οι κάτοικοι του χωριού αριθμούν τους 1.800, η μεγάλη πλειοψηφία των οποίων εργάζονται στην πρωτεύουσα.
Βορειοδυτικά του χωριού, η φύση δημιούργησε με το δικό της χρωστήρα και τη δική της μήλη ένα ανεπανάληπτο τοπίο. Ένα βραχώδες ανάγλυφο και συνάμα εντυπωσιακό σκηνικό, που με τα χρόνια μετασχηματίστηκε σε χώρο δημιουργικής αξιοποίησης από τους κατοίκους του χωριού. Από τα σπλάχνα αυτής της γης μπορούσαν να εξορίξουν μια μοναδική και σπάνια πέτρα, η οποία ήταν η πιο κατάλληλη για οικοδόμηση οικειών και κτηρίων. Με το χρόνο το υλικό αυτό απέκτησε φήμη και έγινε περιζήτητο ως δομικό προϊόν πρώτης ποιότητας. Σήμερα, ο ξεχωριστός αυτός χώρος αποτελεί αξιόλογο φυσικό μνημείο που συγκεντρώνει πολλούς επισκέπτες λόγω της πολλαπλότητας των στοιχείων που παρουσιάζει. Πέρα από την αισθητική του παρουσία, έχει μετατραπεί σε φυσικό καταφύγιο για ζώα, ιδιαίτερα για τις φρουτονυχτερίδες, τους γνωστούς νυχτοπάπαρους όπως τους αποκαλεί η παράδοσή μας. Λόγω της σπάνιας και μοναδικής αυτής ομορφιάς του συγκεκριμένου τοπίου, όπως επίσης και η παρουσία των φρουτονυχτερίδων που βρίσκουν καταφύγιο σε αυτό το μέρος, η ευρύτερη περιοχή έχει ενταχθεί στο ευρωπαϊκό δίκτυο Natura 2000, ως τόπος κοινοτικής σημασίας από το Τμήμα Περιβάλλοντος του Υπουργείου Γεωργίας, Φυσικών Πόρων και Περιβάλλοντος. Πέρα από τα καλλιεργήσιμα φυτά που οι αρχές και οι κάτοικοι του χωριού φροντίζουν με ιδιαίτερη σπουδή, στη γη του Μάμαρη υπάρχει ένα αυτοφυές λουλούδι εξαιρετικής ομορφιάς, η Κυπριακή τουλίπα. Είναι ενδυμικό φυτό της Κύπρου που απαντάται μόνο σε μερικές περιοχές του νησιού. Μαζί με την Κυπριακή τουλίπα συνυπάρχει και η ορχιδέα, το ενδυμικό της Κύπρου μελισσάκι. Ως προέκταση αυτής της σπάνιας ομορφιάς που παρουσιάζει η περιοχή, η κοινοτική αρχή εμπνευσμένα δημιούργησε το μονοπάτι της φύσης. Ένα πανέμορφο μονοπάτι που δίνει την ευκαιρία στους φυσιολάτρες να απολαύσουν πανοραμικά τη θέα του ευρύτερου πεδίου που αγγίζει τόσο τα ριζά όσο και τις κορφές του πενταδάχτυλου. Το χωριό με το όνομα Τα Μάμαρη υφίστατο ως φέουδο κατά τα μεσαιωνικά χρόνια. Φαίνεται διότι την ονομασία του την οφείλει στο επώνυμο της οικογένειας των Ευγενών που το κατήχαν κατά την περίοδο της Φραγκοκρατίας. Ο οίκος αυτός περιλαμβάνεται στον κατάλογο Ευγενών της Κύπρου του Στέφανου Λουζινιανού και καταγράφεται στη μεν γαλλική έκδοση ως Μάμαρες, στη δε ιταλική ως Μάμαρη. Στο σχετικό κατάλογο που παραθέτει ο Αρχιμανδρίτης Κυπριανός στην ιστορία χρονολογική της νήσου Κύπρου, ο οίκος αυτός γράφεται ως Μάμαρης. Σήμερα επικρατεί ονομασία το Μάμαρη και έτσι το αποδέχονται οι κάτοικοι του χωριού. Μεσαιωνικά ίχνη, κυρίως θεμέλια οικοδομών, εσώζονταν στο χωριό πριν από μερικά χρόνια, σήμερα όμως έχουν εξαφανιστεί. Κάποια από αυτά τα θεμέλια λέγεται ότι ανήκαν σε πύργο που υφίστατο εκεί, κατοικία ίσως των φεουδαρχών στους οποίους ανήκε το χωριό. Φαίνεται ότι κατά την αρχαιότητα η περιοχή είχε κατοικηθεί, όμως δεν έγιναν συστηματικές ανασκαφές και έτσι δεν υπάρχουν αρκετές πληροφορίες για αυτό τον αρχαιολογικό χώρο. Η κοινότητα του Μάμαρη έδωσε με τη σειρά της το δικό της παρόν στο εκάστοτε κάλεσμα της Εθναρχίας και σύσσωμη μαζί με την ηγεσία της υπέγραψε τα ενωτικά ψηφίσματα του 1921, 1930 καθώς και το δημοψήφισμα του 1950. Ο αγώνας που σημάδεψε ανεξίτηλα την ιστορική παρουσία, την πορεία και τη συμπεριφορά των κατοίκων του Μάμαρη, αναμφίβολα και αδιαφυσβήτητα, υπήρξε το εθνικοαπελευθερωτικό έπος της ΕΟΚΑ 1955-1959. Από την έναρξη του ιερού αυτού αγώνα μέχρι την ολοκλήρωσή του, το χωριό έδωσε το παρόν του με μια συνεχή και αδιάλειπτη προσφορά, συνδυασμένη με αίμα και ηρωισμό, αυταπάρνηση και θυσίες. Φιλοξένησε αγωνιστές, τροφοδότησε ολόκληρες αντάρτικες ομάδες, έδωσε ήρωες και μάρτυρες προκειμένου να επιτευχθεί το ιερό χρέος προς το έθνος. Κορύφωση της προσφοράς των Μαμαριτών ήταν η θυσία του τέκνου της κοινότητας Σάβα Ροτσίδη, του τελευταίου ήρωα του απελευθερωτικού αυτού αγώνα. Ο θάνατός του, σαν από θεία επέμβαση, έμελε να είναι ο τελευταίος νεκρός του αγώνα ως επιστέγασμα της τεράστιας θυσίας, ως το πιο λαμπρό παράδειγμα μεγαλείου και ηρωισμού, οριοθετώντας ένα επικό αγώνα. Στο κέντρο του χωριού σήμερα βρίσκεται το άγαλμα του ήρωα Σάβα Ροτσίδη. Απέναντι βρίσκεται το σωματείο που φέρει τιμητικά το όνομα του ήρωα, Εθνική Ένωση Νέο Ροτσίδης Μάμαρη. Μέσα στο σωματείο υπάρχει το μεγαλοπρεπές ψηφιδωτό, με επίκεντρο τη μορφή του ήρωα Σάβα Ροτσίδη, πλαισιωμένης με τις μορφές των άλλων ηρώων της κοινότητας που έπεσαν κατά την τουρκική εισβολή του 1974. Αντώνη Γεωργίου, Φίλιππου Μιχαήλ, Δημήτρη Πύρκα και Χριστόδουλου Ανδρέου.
Η κοινότητα του Μάμαρη σεμνύνεται για τον πολιούχο Άγιό της, τον Άγιο Γεώργιο τον Τροπεοφόρο. Στην ανατολική πλευρά του χωριού βρίσκεται η παλιά εκκλησία του Αγίου Γεωργίου του Τροπεοφόρου, ένα υπέροχο βυζαντινό μνημείο που αντέχει στο χρόνο και μαρτυρά ορθόδοξη παρουσία και ευλογία στον τόπο αυτό. Δίπλα από το παλιό αυτό βυζαντινό μνημείο βρίσκεται η νέα εκκλησία της κοινότητας, αφιερωμένη και αυτή στον Άγιο Γεώργιο τον Τροπεοφόρο. Πρόκειται για τον ενοριακό ναό της κοινότητας. Οι κάτοικοι του Μάμαρη έδειχναν πάντοτε μια ιδιαίτερη ευαισθησία στη μάθηση και στην αγωγή των παιδιών τους. Είχαν πάντοτε την πεποίθηση ότι τα γράμματα και οι επιστήμες θα συμβάλλουν στην πρόοδο και ευημερία του χωριού τους. Το σχολείο του σήμερα βρίσκεται σε μια διαδικασία αναβάθμισης με το χτίσιμο νέων αιθουσών διδασκαλίας, νέων κτίριων διοίκησης, γηπέδων για παιχνίδι και αθλοπαιδείας και αίθουσα πολλαπλής χρήσης, η οποία θα φιλοξενεί τις εκδηλώσεις του σχολείου και της κοινότητας. Στηρίζεται στο χθες, αφού σέβεται και αναδεικνύει με τις δράσεις του την κουλτούρα και την ταυτότητα της κοινότητας, αξιοποιώντας τη δυναμική του σήμερα, το μετατρέπει σε καρδιά της κοινότητας. Ναι, η καρδιά της κοινότητας Μάμαρη χτυπά στο σχολείο, εκεί που είναι ο φυσικός της χώρος. Εκεί που μεγαλώνουν και ονειρεύονται τα παιδιά της. Σήμερα στην κοινότητα λειτουργεί δημοτικό σχολείο, προδημοτική και παιδοβρεφοκομικός σταθμός. Στο Περιφερειακό Γυμνάσιο και στο Λύκειο φοιτούν αρκετά παιδιά από το Μάμαρη. Πάρα πολλά σωματεία και σύλλογοι ιδρύθηκαν στην κοινότητα αυτή με κύριο πάντα στόχο την καλλιέργεια του εθνικού φρονήματος και της θρησκευτικής αποστολής. Στο Μάμαρη σήμερα δραστηριοποιούνται η Εθνική Ένωση Νέο Ροτσίδης Μάμαρη, που η δράση της ξεκινά το 1961, 2 χρόνια μετά το θάνατο του ήρωα Σάβα Ροτσίδη, ο Θρησκευτικός Σύλλογος Γυναικών Άγιος Γεώργιος, που κάνει την εμφάνισή του το 1992, και ο Κυνηγετικός Σύλλογος. Στην κοινότητα λειτουργεί ένα μοναδικό μουσείο λαϊκής τέχνης και παραδοσιακών επαγγελμάτων, που ίδρυσε και συντηρεί ο λαϊκός τεχνίτης Νίκος Σταμάτης. Πρόκειται για μια μεγάλη συλλογή από εργαλεία και αντικείμενα όλων σχεδόν των λαϊκών επαγγελμάτων, που ο συλλέκτης και λαϊκός αυτός τεχνίτης μαζεύει και προστατεύει από νεαρή ηλικία. Ο Νίκος Σταμάτης, γνωστή φυσιογνωμία σε όσους ασχολούνται και αγαπούν τα παλιά αντικείμενα, τις αντίκες και όχι μόνο, ασχολείται με ό,τι έχει σχέση με την παράδοση και θέλει να μεταφέρει τις γνώσεις του σε εκείνους που δεν είχαν την τύχη να ζήσουν από κοντά εμπειρίες και συνήθειες αλλοτινών ημερών. Οι μαμαρίτες κονταροχτυπιούνται καθημερινά με τη γη και την υποτάσσουν. Και αυτή τους γεννά τους καρπούς της, πλούσιους και άφθονους. Κρατούν άσβεστη την παράδοση και αυτή τους δικαιώνει σαν ωραίους Έλληνες. Τιμούν τους ήρωές τους με εξάγγελο το Σαβαροτσίδη και αυτοί τους δίνουν υπερηφάνεια και κουράγιο να αντιπαλεύουν κάθε υποχθόνιο δαίμονα που θέλει να τους στερήσει την ύπαρξή τους σε αυτό το χωριό που το θαύμα ακόμη λειτουργεί.